Αυτή η ομιλία απευθύνεται σε γυναίκες. Δεν θα εμβαθύνω στην συζήτηση για παιδιά και ηλικιωμένους, αφού είναι πάντα ευάλωτοι και χρειάζονται συνεχή επίβλεψη. Θα συζητήσω μόνο για τις γυναίκες, αφού μπορούν και έχουν υπερασπιστεί πολλές φορές τον εαυτό τους με επιτυχία, γιατί έχουν περισσότερη δύναμη από τα παιδιά και τους ηλικιωμένους. Αυτό που τους λείπει στις περισσότερες περιπτώσεις είναι η έγκυρη γνώση και συχνά η εμπιστοσύνη που απαιτείται για την αντιμετώπιση των επιθέσεων. Όπως πάντα και όπως κάνω με όλους, θα θέσω δύσκολες ερωτήσεις σε εσάς τις κυρίες, αλλά επίσης θα προσπαθήσω να σας προσφέρω αποκαλύψεις, συμβουλές και ιδέες. Μερικές προσωπικές ερωτήσεις πρώτα. Νιώθεις απόλυτη σιγουριά και ασφάλεια όταν βγαίνεις έξω? Πόσο ασφαλής και σίγουρη νιώθεις παρέα με άγνωστους άνδρες? Πιστεύεις ότι μπορείς να νικήσεις έναν μεγαλύτερο, πιο δυνατό και πολύ οργισμένο άντρα που έχει σκοπό να σου κάνει κακό? Εάν πιστεύεις ότι μπορείς να κάνεις και τα δύο και πραγματικά μπορείς, έχεις δοκιμάσει τον εαυτό σου σε ρεαλιστικές καταστάσεις με άνδρες που δεν είναι πολύ ευγενικοί? Εάν απαντήσατε όχι, δεν σας κατηγορώ καθόλου και ειλικρινά πιστεύω ότι γνωρίζετε πλήρως την δυσκολία που αντιμετωπίζετε σε περίπτωση που συμβούν αυτά τα περιστατικά. Στο γενικό θέμα της βίας, για εμένα, η λέξη θύμα είναι συνήθως συνώνυμη με γυναίκες, παιδιά και ηλικιωμένους. Δεν είναι δύσκολο να καταλάβει κανείς γιατί. Τα στατιστικά της αστυνομίας λένε την ιστορία με καθόλου αβέβαιους όρους. Το 2020, το 2021 και το 2022 έχουν αποδειχθεί θανατηφόρα για αρκετές γυναίκες εδώ στην Ελλάδα. Ξέρω ότι αυτό ισχύει για πολλές χώρες. Πολλά από αυτά αποδίδονται στα ξεφτισμένα νεύρα λόγω των επιβαλλόμενων καραντίνων και των προβλημάτων που έχουν δημιουργήσει. Ψυχολογικά, επικοινωνιακά, συναισθηματικά, οικονομικά. Ίσως στο μέλλον οι άνθρωποι να κοιτάξουν πίσω σε αυτά τα χρόνια και να αναρωτιούνται για το υποτιθέμενο υψηλότερο νοημοσύνης είδος μας. Το θέμα της βίας σε γυναίκες είναι μια θλιβερή κατάσταση και τα πιο πρόσφατα στοιχεία του ΟΗΕ που έχω στην διάθεσή μου δείχνουν ότι σε όλον τον κόσμο 6 γυναίκες σκοτώνονται κάθε ώρα από κάποιον που γνωρίζουν. Περίπου 87.000 γυναίκες δολοφονήθηκαν σε όλο τον κόσμο μόνο το 2017. Δηλαδή 137 γυναίκες την ημέρα. Περίπου το 58%, δηλαδή 50.000 από αυτές, δολοφονήθηκαν από μέλος της οικογένειας ή κάποιον γνωστό τους. Αυτό είναι ντροπιαστικό και αξιοθρήνητο, αλλά είναι γεγονός. Δυστυχώς η πορεία που ακολουθούν κατά κανόνα οι γυναίκες είναι να μην κάνουν τίποτα. Θα ρίξει πως πιστεύουν ότι η βία δεν θα τις αγγίξει ποτέ. Μακάρι. Η πλειοψηφία εκφράζει ένα παροδικό ενδιαφέρον για αυτοάμυνα, αλλά πολύ σπάνια συμμετέχει σε μαθήματα, αν όχι καθόλου. Είναι περισσότερο από μία άλλη ενασχόληση για αυτές, κάτι που κάνουν συνήθως οι άντρες.
αυτός είναι ένας τρομερός τρόπος να συμπεριφέρονται στον εαυτό τους. Ξεκάθαρα. Καθώς οι γυναίκες είναι αυτές που χρειάζονται περισσότερο εκπαίδευση στην αυτοάμυνα. Γιατί οι γυναίκες πρέπει να μάθουν αυτοάμυνα και συναφή θέματα που αφορούν την ασφάλειά τους? Διότι δεν χρειάζεται παρά να σας υπενθυμίζουμε τα ετήσια στατιστικά στοιχεία της αστυνομίας για τα περιστατικά βίας εναντίον τους που αποδεικνύουν πόσο ευάλωτες είστε. Η παρενόχληση, οι επιθέσεις, ο ξυλοδαρμός, η ληστεία, ο βιασμός, η δολοφονία ή ένας συνδυασμός αυτών είναι ένας καλός λόγος να μάθετε πώς να το προλαμβάνετε και εν τέλει, εάν είναι απαραίτητο, πώς να το αντιμετωπίσετε. Υποθέτω ότι η πραγματική ερώτηση που πρέπει να κάνουν οι γυναίκες στον εαυτό τους είναι τι είμαι διατεθειμένη να κάνω για να είμαι ασφαλής. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Έχεις εμπλακεί ποτέ σε βίαιο καυγά? Πώς σου βγήκε σωματικά, συναισθηματικά και ψυχολογικά? Ένιωσες φοβισμένη, αδικημένη, ντροπιασμένη, ίσως και ταπεινωμένη? Εάν σας έχει συμβεί αυτό, προφανώς δεν θέλετε να επαναληφθεί. Εδώ είναι που η απόφασή σας και το σύστημα επιμόρφωσης και κατάρτισης του Combatives Group εμφανίζεται στην εικόνα. Γιατί όμως το σύστημα του Combatives Group και όχι κάποιο άλλο? Για πολλούς λόγους. Περισσότερους από αυτούς που μπορώ να αναφέρω εδώ. Αλλά επιτρέψτε μου να αναφέρω μόνο τους βασικούς. Έχουμε σχεδόν 50 χρόνια εμπειρίας στην πραγματική βία. Έχουμε συμπιεσμένο εκπαιδευτικό πρόγραμμα, έχουμε καμπύλη γρήγορης εκμάθησης, έχουμε υψηλό δείκτη διατήρησης των δεξιοτήτων, ασχολούμαστε με ό,τι σχετίζεται με το πρόβλημα, όχι με φανταχτερά πράγματα. Έχουμε ένα απλό, άμεσο και κυρίως αποτελεσματικό σύστημα. Είναι δοκιμασμένο σε πραγματικές καταστάσεις, επομένως έγκυρο. Γενικά, για αυτούς τους λόγους, το Combatives Group ασχολείται μόνο με καταστάσεις που σχετίζονται με την πραγματική αυτοάμυνα για επιβίωση και όχι με την πτυχή της τέχνης όπως τις πολεμικές τέχνες ή την άθληση όπως στα μαχητικά αθλήματα. Όλα αυτά είναι πολύ ωραία, αλλά σε καμία περίπτωση δεν σχετίζονται με την πραγματική βία που συμβαίνει ανά τους αιώνες μέχρι σήμερα. Όπως επανέλαβα, το Combatives Group δεν ασχολείται ούτε με την τέχνη, ούτε με τον αθλητισμό. Αυτό είναι σημαντικό, γιατί έχουν πολλές διαφορετικές προσεγγίσεις όσον αφορά τον τρόπο που λειτουργούν αυτοί, σε σύγκριση με τον δικό μας και ειδικά σχετικά με την νοοτροπία, τον στόχο και την πρόθεση. Θα βρείτε λεπτομέρειες για αυτά στον σύνδεσμο κάτω στις σημειώσεις. Πάνω απ' όλα, διδάσκουμε την κοινότητά μας να ζει αμυντικά και αν είναι απολύτως απαραίτητο να αντιμετωπίσει την βία επιθετικά και οριστικά, πάντα εντός του νόμου. Θα βρείτε λεπτομέρειες και για αυτό στον σύνδεσμο παρακάτω στις σημειώσεις. Η αυτοάμυνα συχνά ταυτίζεται με ό,τι διδάσκεται σε συνοικιακούς συλλόγους πολεμικών τεχνών και άθλησης. Το Combatives Group αμφιβάλλει για αυτήν την πρακτική επειδή αυτοί είναι σύλλογοι που ασχολούνται με τις πτυχές της τέχνης και του αθλητισμού. Από την σκοπιά μας,
η μεθοδολογία τους σχετικά με την βία στον δρόμο και την επιβίωση από αυτήν δεν αντιμετωπίζεται ρεαλιστικά. Αυτοί οι σύλλογοι παραλείπουν εντελώς τα στάδια πρόληψης και προσυμπλοκής. Τα γεγονότα δηλαδή της χρονικής περίοδου που προηγούνται της συμπλοκής. Δηλαδή πώς έφτασαν ή πώς να μην φτάσουν στην συμπλοκή. Παραλείπουν επίσης το στάδιο μετά τη συμπλοκή, όπου μπορεί να προκύψουν νομικά ζητήματα που ίσως να οδηγήσουν σε φυλάκιση ενός ατόμου. Αυτοί οι σύλλογοι ασχολούνται μόνο με το στάδιο της συμπλοκής σε αθλητική αναμέτρηση. Το κάνουν με αθλητική προσέγγιση και εθιμοτυπία, αντί για όσα είναι απαραίτητα να γίνονται στην πραγματική βία. Παραμελώντας αυτά τα κρίσιμα στάδια πριν από τη σύγκρουση, οι επιλογές των ανθρώπων περιορίζεται σε μάχη ή φυγή. Αυτό δεν είναι απαραίτητα ιδανικό για την προσωπική ασφάλεια κάποιου. Εμείς στο Combatives Group πιστεύουμε και έχουμε αποδείξει ότι με την εξειδικευμένη εκπαίδευση που πραγματοποιούμε, η συμπλοκή μπορεί να αποφευχθεί εντελώς, περιορίζοντας έτσι και την πιθανότητα τραυματισμού ή και χειρότερα. Ένα εφαρμόσιμο σχέδιο δράσης είναι απολύτως απαραίτητο για την απειλή, τον κίνδυνο ή την πραγματική συμπλοκή. Κάθε επαγγελματίας που ασχολείται με αυτά έχει ένα σχέδιο δράσης επειδή εκπαιδεύτηκε σε αυτό από έμπειρα άτομα που προηγήθηκαν αυτού. Δοκιμασμένα και αποδεδειγμένα σχέδια που έχουν σχεδιαστεί για να σώζουν ζωές. Για να μάθετε περισσότερα σχετικά με αυτά τα σχέδια, παρακολουθήστε την ομιλία 9, πρωτόκολλα. Ο σύνδεσμος είναι κάτω στις σημειώσεις. Η εκμάθηση ενός εφαρμόσιμου σχεδίου δράσης, η εκπαίδευση σε αυτό και η δοκιμή του σε ένα ρεαλιστικό περιβάλλον είναι ζωτικής σημασίας για να μπορέσουμε να το υλοποιήσουμε σε πραγματικές καταστάσεις. Εάν δεν καταφέρετε να απουσιάσετε, να αποφύγετε ή να αποδράσετε από μια κατάσταση, μπορεί εύκολα να γίνει εφιαλτικό σενάριο, ειδικά για τις γυναίκες. Λόγω της δεδομένης φυσικής ανισότητας, ένα σχέδιο δράσης πρέπει να υπάρχει πολύ πριν από το όποιο περιστατικό. Αυτό είναι που θα βοηθήσει τις γυναίκες να αποφύγουν τον πανικό και να κάνουν αυτόματα τα επόμενα βήματα για να εξασφαλίσουν την ασφάλειά τους. Αυτό το σχέδιο δράσης δεν μπορεί να αφαιθεί στην τύχη. Κανένας έμπειρος, ενημερωμένος επαγγελματίας εκπαιδευτής δεν θα συγχωρούσε μια τέτοια πρακτική. Εμείς σίγουρα δεν το επιτρέπουμε να συμβεί. Πρέπει να υπάρχουν σαφώς καθορισμένα βήματα που να οδηγούν ένα άτομο στην ασφάλεια. Όσοι εκπαιδευτές δεν έχουν τέτοιο σχέδιο δράσης, δεν είναι επαγγελματίες. Απλά παρουσιάζονται ως τέτοιοι. Η φυγή και η μάχη και ένας μακρύς κατάλογος όσων απαγορεύεται, μην κάνεις αυτό ή εκείνο δηλαδή, δεν αρκεί. Εάν επιλέξετε να αφεθείτε στα χέρια κάποιων ανειδίκευτων στην προσωπική ασφάλειά σας, στην αυτοπροστασία σας και την ρεαλιστικά εφαρμόσιμη αυτοάμυνά σας, μην περιμένετε πολλά όταν χρειαστεί. Λόγω της διαφοράς που υπάρχει στις επιθέσεις από άνδρες σε γυναίκες, σε σύγκριση μεταξύ ανδρών, διδάσκουμε την κοινότητά μας να χρησιμοποιεί όπλα, αλλά όχι παράνομα όπλα. Εκπαιδεύουμε την κοινότητά μας μόνο με πρόσφορα όπλα, όσα δηλαδή αντικείμενα έχετε επάνω σας και όσα μπορείτε να
αρπάξτε από τριγύρω σας. Οι νόμοι σε αυτή τη χώρα είναι πολύ αυστηροί σχετικά με τα όπλα και παρόλο που ορισμένοι άνθρωποι παραβιάζουν τον νόμο εφέροντας όπλο, εμείς δεν το ενθαρρύνουμε. Ωστόσο, ενθαρρύνουμε τις γυναίκες να σκληρύνουν αμέσως τα χέρια τους με οποιοδήποτε πρόσφορο όπλο. Όταν μιλάμε για την προστασία της υγείας και της ζωής μας, υποστηρίζουμε την πράξη να οπλιστούμε και να επιτεθούμε χωρίς δισταγμό, άγρια και αδυσόπιτα. Επικεντρωνόμαστε αμέσως στο να κάνουμε τον επιτιθέμενο απρόθυμο ή ανίκανο να συνεχίσει την επίθεσή του. Αυτό επιτυγχάνεται με ένα μπαράζ χτυπημάτων βαριάς μηχανικής κίνησης έως ότου επιτευχθεί ένας από αυτούς τους δύο στόχους πριν αποδράσετε από την σκηνή όσο το δυνατόν ταχύτερα προς την ασφάλεια. Μην σκεφτείτε ούτε για μία στιγμή, έχοντας κάνει ένα σεμινάριο αυτοάμυνας μερικών ωρών, ότι βγάζοντας το κουμποτάν σας θα σας δώσει μια ευκαιρία να σωθείτε από κάποιον που είναι αποφασισμένος. Για τον σκληρό εγκληματία είναι περισσότερο μια ενόχληση, δηλαδή κάτι που πιθανότατα θα οδηγήσει σε πολύ χειρότερα. Η χρήση ενός μαχαιριού από την άλλη θα σας οδηγήσει σίγουρα στην φυλακή. Έχουμε αρκετά πρόσφατο παράδειγμα τέτοιας υπόθεσης, η οποία από όλες τις απόψεις ήταν μια διαχειρίσιμη περίπτωση αυτοάμυνας, που μετατράπηκε σε ανθρωποκτονία. Χρειάζεται σοβαρή ψυχοσωματική εκπαίδευση και αυτό απαιτεί κάποια διάρκεια, αλλά κυρίως την καλλιέργεια της κατάλληλης ψυχοσύνθεσης. Προσέξτε από ποιον και από πού προέρχονται οι πληροφορίες σας. Για τις γυναίκες, δεδομένου των στατιστικών των εγκλημάτων εναντίον τους, σίγουρα ενθαρρύνουν την εκμάθηση ενός έγκυρου συστήματος αυτοάμυνας, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι απολύτως απαραίτητο. Γενικά πιστεύω ότι οι άνθρωποι κατά κανόνα για λόγους ασφάλειας πρέπει τουλάχιστον να μάθουν δεξιότητες αυτοπροστασίας. Όμως, οι γυναίκες που ζουν σε περιοχές με υψηλό δείκτη εγκληματικότητας πρέπει να μάθουν δοκιμασμένες και αποδεδειγμένες δεξιότητες αυτοάμυνας υπό πίεση. Τώρα, όσον αφορά τα όσα διδάσκουμε στην κοινότητά μας, άνδρες και γυναίκες, δεν υπάρχει αμφιβολία στο μυαλό μου ότι οι τακτικές και οι τεχνικές που διδάσκουμε στην κοινότητά μας λειτουργούν τόσο για γυναίκες όσο και για άντρες. Εξάλλου, ολόκληρο το σύστημά μας βασίζεται στην προϋπόθεση ότι αν μια γυναίκα μπορεί να υπερασπιστεί τον εαυτό της αποτελεσματικά με τις διδαχές μας, τότε μπορεί και ένας άντρας, αλλά όχι το αντίστροφο. Αυτό που βρήκαμε είναι ότι το κύριο εμπόδιο στην εφαρμογή της αυτοάμυνας είναι ότι οι άνθρωποι είναι πολύ καλοί, πολύ ευγενικοί, πολύ καθώς πρέπει, ειδικά οι γυναίκες. Είναι πολύ δύσκολο για αυτές να γίνουν αμέσως εκρηκτικά βίαιες σωματικά. Ίσως έχει να κάνει με τον παραδοσιακό τους ρόλο, να συμπεριφέρονται σαν κυρίες και μητέρες και να αναθρέψουν την οικογένειά τους. Θα επεκταθώ σε αυτό το στερεότυπο σε λίγο. Αλλά δεν έχω όλες τις απαντήσεις. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορούν να το κάνουν. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα γυναικών που έχουν γίνει ακαριέα εκρηκτικά βίαιες. Όπως και να έχει, έχουμε διαπιστώσει ότι όλοι οι φυσιολογικοί άνθρωποι στην κοινωνία διστάζουν να το κάνουν. Γεγονός που εξηγεί γιατί γίνονται εύκολα θύματα βίας από βίαιους ανθρώπους.
Ο χρόνος που χρειάζεται για να μάθει κανείς το σύστημά μας εξαρτάται από την ηλικία, το πόσο εύκολα αφομοιώνει την διδασκαλία, πόσο χρόνο αφιερώνει στην καλλιέργεια των απαιτούμενων δεξιοτήτων και πάνω απ' όλα την στάση με την οποία προσεγγίζει την υγεία, την ευημερία του κανείς και το σύστημά μας. Χομπίστας του συστήματός μας δεν θα είχε επιτυχία. Απαιτεί δέσμευση. Η εκμάθηση του θεωρητικού μέρους είναι πάντα πιο ανώδυνη από το να εφαρμόσεις τα πράγματα στην πράξη, το πρακτικό κομμάτι. Δυστυχώς η πρακτική εφαρμογή της θεωρίας και όσων δεξιοτήτων διδάσκουμε έχει κάποιο ξεβόλεμα, κάποια δυσφορία και επανάληψη και εμπειρία. Άρα χρειάζεται χρόνο. Το σύντομο πρόγραμμά μας, Women's Combatives, βασίζεται στο πρόγραμμα Civilian Combatives, με μια ελαφρώς διαφορετική προσέγγιση. Χρειάζονται συνολικά 9 με 12 μήνες από τον αρχάριο μέχρι τον ικανό ασκούμενο του συστήματος αυτοάμυνας για πολίτες, δηλαδή το Civilian Combatives. Αυτό είναι το επίπεδο ικανότητας που θα χρειαστούν ποτέ οι περισσότερες γυναίκες. Μια γερή γεύση αυτού μπορεί κανείς να πάρει σε τριήμερο σεμινάριό μας. Δείτε το πρόγραμμα ISM, BSM, ASM. Ο σύνδεσμος θα βρίσκεται και αυτός κάτω στις σημειώσεις. Από αυτή τη σεμιναριακή εμπειρία και πέρα χρειάζεται σοβαρή εκπαίδευση. Φυσικά για να γίνει κανείς πραγματικά εξαιρετικός σε οτιδήποτε, πρέπει να εξασκηθεί και να βελτιώσει την απόδοσή του, αφιερώνοντας μεγαλύτερο χρονικό διάστημα ή να έχει κάποια κλίση προς αυτό. Πρέπει να δεχτούμε ότι γενικά οι γυναίκες δεν είναι ίδιες με τους άνδρες όσον αφορά τις σωματικές πτυχές. Οι διανοητικές και ψυχολογικές πτυχές είναι επίσης διαφορετικές από πολλές απόψεις. Αυτό δεν είναι ούτε καλό ούτε κακό. Είναι απλά διαφορετικό. Κατά συνέπεια απαιτείται μια ελαφρώς διαφορετική προσέγγιση όσον αφορά την ψυχολογία, τον τρόπο σκέψης και συγκεκριμένες εφαρμόσιμες δεξιότητες που χρειάζονται. Αν και έχουμε δομήσει το πρόγραμμά μας έτσι, ώστε μια γυναίκα να μπορεί να υπερασπιστεί αποτελεσματικά τον εαυτό της, πρέπει να αποδειχτούμε το γεγονός ότι μια γυναίκα πιθανότητα θα πρέπει να εργαστεί πολύ σκληρότερα για να νικήσει έναν άνδρα από ότι ένας άνδρας μια γυναίκα, χωρίς αυτό να είναι απόλυτο. Μην ξεγελαστείτε πιστεύοντας ότι οι άντρες τα καταφέρνουν καλύτερα εναντίον άλλων ανδρών. Συχνά αυτό απέχει πολύ από την πραγματικότητα. Και τα δύο φύλλα πρέπει να είναι ρεαλιστικά σε ό,τι μπορούν και δεν μπορούν να κάνουν, ανάλογα με τις σωματικές, διανοητικές και ψυχολογικές τους δυνατότητες. Είμαστε σίγουρα ρεαλιστικοί με αυτά που διδάσκουμε στους ανθρώπους, ανάλογα με την ηλικιακή τους ομάδα, τις σωματικές τους ικανότητες και ούτω καθεξής. Έτσι αντιλαμβανόμαστε εμείς την πραγματική αυτοπροστασία και αυτοάμυνα. Οι ευρύτερες πτυχές της αυτοάμυνας μπορούν να διδαχτούν ακόμα και σε γιαγιάδες. Αλλά αυτό που πραγματικά πρέπει να γνωρίζουν σε προχωρημένη ηλικία οι άνθρωποι είναι η προσωπική ασφάλειά τους και η αυτοπροστασία τους. Είναι πιο σημαντικό να μάθουν να ασφαλίζουν τις πόρτες και τα παράθυρά τους, να βγαίνουν έξω με νεότερα άτομα για παρέα, να έχουν ένα απλό κινητό τηλέφωνο, να έχουν όσο το δυνατόν λιγότερα μετρητά στο σπίτι ή και απάνω τους κλπ.
Δύσκολα μπορεί κανείς να περιμένει από έναν ηλικιωμένο πολίτη να κάνει ένα αέριο κουνγκ φου σε κάποιον σκληραγωγημένο νεαρό εγκληματία. Ακόμη και μια αποφασισμένη γυναίκα εγκληματία. Σε αυτή την περίπτωση είναι πολύ καλύτερο να είμαστε ρεαλιστές, λαμβάνοντας υπόψη το τι μπορεί ή δεν μπορεί να κάνει ένα άτομο. Σε γενικές γραμμές, οι γυναίκες είναι πιο συχνά θύματα κοινωνικής βίας. Κυρίως λόγω των σημαντικών πτυχών που ανέφερα προηγουμένως. Τον ταΐ μπορεί να τον κάνει οποιοσδήποτε παπάρας σε μια γυναίκα και πολλοί αυτό κάνουν. Ξέρετε πώς λέγεται αυτή κοινώς, έτσι δεν είναι? Οι γυναίκες είναι συνήθως σωματικά πιο ελαφριές από τους άντρες. Σπάνια έχουν την μυϊκή και οστική μάζα τους. Γενικά σε πνευματικό επίπεδο αντιτίθενται στη βία και ψυχολογικά κλείνουν περισσότερο προς την προστασία παρά στην διάπραξη της βίας. Υπάρχουν εξαιρέσεις όπως πάντα, αλλά αυτά ισχύουν για τις περισσότερες γυναίκες. Εμείς στην κοινότητά μας δεν επιθυμούμε να αλλάξουμε τον χαρακτήρα ή την θηλυκότητά τους. Απλά να τις κάνουμε ικανές να αντιμετωπίσουν αποτελεσματικά όσα συχνά δυσκολεύονται να αντιμετωπίσουν λόγω της πιο ευγενικής τους φύσης. Και αυτό διότι ο όποιος κακοποιός δεν είναι καθόλου ευγενικός. Και σημειώστε ότι κακοποιός δεν είναι απαραίτητα ένας ξένος. Το αποδεικνύει με την επίθεσή του σε άνθρωπο που προφανώς πιστεύει ότι μπορεί να χειραγωγήσει ή και να κακομεταχειριστεί. Είναι πραγματικά κρίμα που οι γυναίκες δεν μαθαίνουν τουλάχιστον να αυτοπροστατεύονται αποτελεσματικά. Νομίζω ότι επειδή οι γυναίκες έχουν περιοριστεί από τα πρότυπα που τους έθεσαν άνδρες, κυρίως στο να φέρονται σαν κυρίες για να συμμορφωθούν με την στερεότυπη εικόνα που έχουν δημιουργήσει οι άνδρες για αυτές, σπάνια αναλαμβάνουν να μάθουν αυτό που θεωρούν ότι είναι μια παραδοσιακή ανδρική δεξιότητα. Λάθος. Αυτό πρόκειται για ανδρικό στερεότυπο, όχι γυναικείο, και είναι σκέτη βλακεία. Προσωπικά είμαι της άποψης ότι εάν μια γυναίκα επιλέξει να αλλάξει την άποψή της σχετικά με την σημαντικότητα της ασφάλειάς της και της οικογένειάς της, είναι μόνο ένα μικρό βήμα να επιδιώξει να γίνει πραγματικά ικανή στην αντιμετώπιση της βίας. Οι Σπαρτιάτισσες εκπαιδεύονταν στα όπλα. Οι γυναίκες των Βίκινγκ επίσης. Οι γυναίκες των Σαμουράι ελάμβαναν εκπαίδευση και σήμερα οι Ισραηλινές λαμβάνουν υποχρεωτικά στρατιωτική εκπαίδευση για 2 ολόκληρα χρόνια. Αυτό δεν τις κάνει λιγότερο θηλυκές, αλλά σίγουρα τις κάνει πιο ικανές. Μπορούν οι γυναίκες να υπερασπιστούν τον εαυτό τους? Η σύντομη απάντηση είναι ναι. Είναι γεγονός ότι οι γυναίκες είναι σε μειονεκτική θέση σε σύγκριση με τους άντρες από σωματικής άποψης και σίγουρα έχουν μεγαλύτερη επίγνωση των σωματικών τους ανισοτήτων. Αλλά δεν είναι έτσι όσον αφορά τα εγκεφαλικά και ψυχολογικά χαρακτηριστικά τους. Η εμπειρία μου είναι ότι συνήθως είναι πιο έξυπνες και αν πραγματικά το θέλουν μπορούν να γίνουν ψυχολογικά ανίκητες. Ωστόσο κάθε είδος διδασκαλίας αυτοάμυνας πρέπει να λαμβάνει υπόψη τις φυσικές πτυχές και να είναι επιτυχής. Πιστεύουμε ακράδαντα ότι πρέπει να προπονούνται σε μεικτές τάξεις και με όσο το δυνατόν ρεαλιστικό τρόπο. Ακριβώς όπως τους άνδρες και με την ίδια ένταση, διότι η βία του δρόμου ή ακόμη και η ενδοοικογενειακή
βία είναι πολύ αγριότερη. Τι συμβαίνει, μωρή! Για να καταλαβαίνεις αυτό που σου λέω! Θα ήθελα να σταματήσει εκεί και να με πλησιάσει. Είναι ο μόνος τρόπος για να μάθουν να αμήνονται ρεαλιστικά και να δοκιμάσουν πραγματικά τον εαυτό τους. Δεν έχει νόημα να δουλεύεις με άλλες γυναίκες σε μία τάξη ή σεμινάριο. Έξυπνες γυναίκες σπάνια ενεργούν με βάση το ανόητο εγώ, παίζοντας ξύλο μεταξύ τους, όπως κάνουν οι άνδρες. Επομένως, ο εχθρός τους εδώ, πιθανότατα, να είναι ένας άνδρας. Φανταστείτε ότι καλείστε να αντιμετωπίσετε έναν εξαγριωμένο, γεμάτο αδρεναλίνη και μίσος άνδρα, έχοντας δοκιμάσει όσα κάνατε στο σεμινάριο μερικών ωρών, μόνο σε μία συνεργάσιμη γυναίκα συνασκούμενη. Εδώ δεν τα βγάζουν πέρα εύκολα άνδρες με άλλους άνδρες. Αν μπορούμε να εκτιμήσουμε ότι οι γυναίκες στερούνται πολλά από τα σωματικά πλεονεκτήματα των ανδρών, τότε προκύπτει ότι η εκπαίδευση που λαμβάνουν πρέπει τουλάχιστον να είναι αποτελεσματική σε έναν ενεργά αντιστεκόμενο άνδρα. Πιστεύω, όπως τόνισα προηγουμένως, ότι εάν μια γυναίκα μπορεί να υπερασπιστεί τον εαυτό της αποτελεσματικά με συγκεκριμένες τακτικές και τεχνικές, τότε ένας άντρας πρέπει επίσης να μπορεί να το κάνει, χρησιμοποιώντας αυτές τις ίδιες τακτικές και τεχνικές. Προσέξτε όμως, δεν το πάμε ανάποδα. Δηλαδή, αν μπορούν οι άντρες, τότε μπορούν και οι γυναίκες. Είναι ρεαλιστικό μόνο για ελάχιστες γυναίκες, όχι την πλειοψηφία. Το κριτήριο λοιπόν εδώ είναι οι έφηβες και οι ενήλικες γυναίκες. Έχουμε διαμορφώσει το πρόγραμμά μας ειδικά πάνω σε αυτές. Μέχρι να ολοκληρώσουν ένα πρόγραμμα μαζί μας, είναι σίγουρα ικανές στις σωματικές πτυχές, αλλά μόνο η επανάληψη υποπίεση για ένα χρονικό διάστημα θα χτίσει τις ψυχολογικές πτυχές τους. Στόχος μας, όπως λέμε, είναι όχι μόνο να κάνουμε τις γυναίκες μας να αισθάνονται ασφαλείς, αλλά και να τις κάνουμε ασφαλείς. Ένα προσωπικό μήνυμα σε αυτό το σημείο. Κυρίες, παρακαλώ μην εφησυχάσετε. Η δυσκολία ενός τέτοιου έργου για την καταπολέμηση της βίας είναι σοβαρό θέμα. Μην περιμένετε να σας συμβεί το κακό και μετά να ψάχνετε για λύσεις. Αυτή η πρώτη φορά μπορεί κάλλιστα να είναι και η τελευταία που θα ζήσετε. Χρειάζεται να γίνει πραγματική δουλειά και ενώ δέχομαι ότι αυτή δεν είναι πάντα άνετη ψυχολογικά ή σωματικά, είναι όμως σίγουρα αποτελεσματική και οι ανταμοιβές είναι μεγάλες. Η αίσθηση της ασφάλειας και της σιγουριάς είναι από μόνες τους ένα μεγάλο πλεονέκτημα και σίγουρα ψυχολογικά λυτρωτικές. Μερικές γυναίκες είπαν επίσης και ενδυναμωτικές.
σκεφτείτε το ενδεχόμενο να επικοινωνήσετε μαζί μας εάν πιστεύετε ότι χρειάζεστε βοήθεια. Υποσχόμαστε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό για να σας βοηθήσουμε. Να προσέχετε εκεί έξω.